Η ιστορία του Σίλβα Κλέιτον είναι μία από αυτές που τραβούν το ενδιαφέρον του κόσμου. Οι τρεις μεγάλοι της Ελλάδας, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός και ΑΕΚ, έριζαν για την απόκτησή του, με τους Πειραιώτες και την Ένωση να είναι αυτοί που πλησίασαν αρχικά. Στη συνέχεια, τα μεγάλα ποσά που ζητούσε ο πρόεδρος της Λάρισσας Κώστας Πιλαδάκης τρέναραν την υπόθεση, ενώ κάπου εκεί εμφανίστηκε ο Ανδρέας Βιενόπουλος και τον υποσχέθηκε στο τριφύλι αν τελικά πετύχαινε το σχέδιο της πολυμετοχικότητας. Τελικά, κερδισμένοι από την υπόθεση βγήκαν οι πράσινοι, με τον Βραζιλιάνο να υπογράφει και τα επόμενα 4 χρόνια στην Παιανία. Ας δούμε περί τίνος πρόκειται ο ποδοσφαιριστής που ανάγκασε τους μεγάλους να κοντραχτυπηθούν.